Και έτσι, η τραγωδία του Ρωμαίο και της Ιουλιέτας είναι πραγματικά ένα μάθημα στο να σεβόμαστε τις διαφορές μας και να μαθαίνουμε να ακούμε ο ένας τον άλλον. Τραγική είναι αυτή η έκθεση. Αν χρειαστεί να ακούσω έστω και μία λέξη ακόμα, θα πιω εγώ το δηλητήριο. Λοιπόν, Άννη, θα ήθελες να προσθέσεις κάτι στην έκθεση της Jade. Ναι, ένα αντίδοτο πριν πεθάνω από βαρεμάρα. Λοιπόν, εγώ πάλι νομίζω ότι χρειαζόμαστε αντίδοτο για σένα, ναι, Άννη. Συγγνώμη, Jade. Θα μπορούσα να ορκιστώ ότι πηγαίνω από εδώ κάθε μέρα και δεν σε έχω δει ποτέ. Ή ο διάδρομος μίκρινε ή πήρες κιλά. Δεν ξέρω πόσο ακόμα θα αντέξω πριν ξεσπάσω πάνω της. Συγγνώμη, αλλά το στούντιο είναι κλεισμένο μέχρι τις 3 και είναι μόνο 10, οπότε... Εσύ που τα ξέρεις όλα, δεν έχεις ξανακούσει ότι όλοι καλοί χωράνε? Έλα, Τζέι, τα γνώρισε την. Ας τελειώσουμε εμείς. Άννη, δεν θα έπρεπε να δουλεύεις τα βήματά σου? Τότε ξεκίνα λοιπόν, τώρα νεαρή μου. Τζέι, τι συμβαίνει με σένα και την Άννη? Παρατήρησα να δημιουργείται ένα πρόβλημα ανάμεσά σας εδώ και αρκετό καιρό. Πρόβλημα? Εγώ θα το έλεγα εθνική κρίση. Θα σου πω μια ιστορία. Υπήρχε μια βαρόνη που λέγονταν Σκαΐβια. Ήταν μέλος μιας από τις πιο αριστοκρατικές οικογένειες και ήταν αραβουνιασμένη με το Sky Clown. Αν κατάφερνε να ανέβει στο θρόνο, θα γινόταν εκείνη η βασίλισσα, αλλά... Λυπάμαι, αδερφέ, αλλά πρόδωσες τον πατέρα μας, τον βασιλιά Skyhawk, πάρα πολλές φορές. Δεν μπορεί να σε αποκαλεί πλέον γιο του, όπως ούτε κι εγώ, αδελφό μου. Με αυτό το διάταγμα, εξορίζεσαι από το φτερωτό βασίλειο μια για πάντα. Θα επιστρέψω και όταν γίνει αυτό, θα μετανιώνετε αυτή την ημέρα για το υπόλοιπο της ζωής σας. Ελπίζω να είσαι ευχαριστημένη με τον εαυτό σου, Σκάιλα. Έκλεψες τη ζωή μου, την αγάπη μου και το θρόνο μου. Η Σκαΐβια ήταν σαν μενόμενη καταιγίδα. Πολοένα και μεγάλωνε η έντασή της με κάθε μέρα που περνούσε. Οι συνεχείς κοροϊδίες της γινόνταν ολοένα και πιο δύσκολο να ανεχτούν. Τελικά, τη μέρα του γάμου μου με τον Σκάιλερ, την κάλεσα στο δωμάτιό μου. Επιθυμείς να με δεις, μεγαλειοτάτη? Κάτι παραπάνω, Σκαΐβια. Επιθυμώ να γίνουμε φίλες. Ξέρω πόσο δύσκολη ήταν για σένα η αναχώρηση του Sky Clown, αλλά ήρθε η ώρα να τα ξεχάσουμε όλα και να τα αφήσουμε πίσω. Να ξεκινήσουμε από την αρχή. Έχεις δίκιο, συνεχίστηκε πολύ αυτό. Σου εύχομαι κάθε ευτυχία, Σκάιλα. Ας είναι ο γάμος σου τόσο όμορφος όσο και η συγχώρεσή σου, βασίλισσά μου. Καταλαβαίνεις τι είναι αυτό που σου λέω, Jade? Ντα! Δεν νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Hey! Και τότε η Σκάιλα το βασίλειο έθωθε και ο Σκάικλον μακριά τότε πέταξε. Αυτό το έχω ακούσει 100 φορές! Δεν ξέρεις άλλα τραγούδια? Ήταν μια ωραία μέρα στο βασίλειο, όμορφη όσο ποτέ. Τα λουλούδια είχαν ανθούς και τα δέντρα πολλούς καρπούς. Και τότε οι ουρανοί μαυρίθαν, η μέρα έγινε σαν κατράμι. Το βασίλειο θα είχε σίγουρα χαθεί αν η Σκάιλα δεν είχε φανεί.
Μπουμπούνο κέφαλε! Νομίζεις ότι θέλω να ακούω μόνο για αυτή? Φύγε από εδώ! Πάντα η Σκάιλα. Αυτό το όνομα με βασανίζει όπου και αν πάω. Είναι πάντα η καλή βασίλισσα Σκάιλα ή η μεγαλειοτάτη Σκάιλα, όταν κανονικά θα έπρεπε να είναι βασίλισσα Σκαίβια. Αρκετά ως εδώ! Ξέρω ακριβώς αυτόν που μπορεί να με βοηθήσει να πάρω πίσω αυτό που μου ανήκει. Η αγάπη κυβερνά! Λοιπόν, τι λέτε, πώς φαίνομαι? Χοντρός και πράσινος. Αλλά αυτό αρέσει στις γυναίκες, σωστά? Η καλεσμένη μας μόλις έφτασε! Αγαπητή μου Σκαίβια, φαίνεσαι τόσο όρημη. Και εσύ φαίνεσαι τόσο χοντρός και πράσινος. Είδατε, ξέρω πολύ καλά τις γυναίκες. Πέρασε τόσος πολύς καιρός. Σε παρακαλώ, πέρασε μέσα. Το σπίτι μου είναι και δικό σου. Αγαπημένε μου Sky Clone, δεν ήρθα εδώ για να εκμεταλλευτώ την φιλοξενία σου. Ήρθα για κάτι άλλο. Κάτι που επιθυμώ όσο κι εσύ. Το θρόνο της Σκάιλα. Μα φυσικά, βαρόνι μου. Αλλά σίγουρα θα πρέπει να ξέρεις. Προσπάθησα κι άλλες φορές να τον πάρω πίσω. Να τον πάρω για σένα, φυσικά. Τι γλυκό. Αλλά ποτέ πριν δεν δοκίμασες να τον πάρεις πίσω με μένα, Sky Clone. Και νομίζω πως ξέρω έναν τρόπο να τα καταφέρουμε. Προβλήματα, Βασίλισσα Σκάιλα. Πρέπει να φύγουμε αμέσως για το φτερωτό βασίλειο. Αν μην αγίνει, θα γίνει από μένα. Σας διατάζω να φύγετε αμέσως από το παλάτι. Σας προειδοποιώ, έχουμε καλέσει τους Sky Dancers. Τι μου λες, τρόμαξα τώρα. Sky Dancers, παραδείγουμε. Ειλικρινά, Τζέιτ, δεν έχω ιδέα. Αλλά δεν θα ξαφνιαστώ άμα τους βρω πίσω από αυτή τη γωνία. Σκάιβια, τι έγινε? Είσαι καλά? Να είστε καλά. Ακούσατε τις κραυγές μας για βοήθεια. Αυτοί οι τρεις διαβολάκοι μπήκαν στο παλάτι χωρίς προειδοποίηση. Και μετά τους κατάπιε γη. Δεν γίνεται να εξαφανίστηκαν έτσι απλά. Εκτός και αν ανακάλυψαν κάποια άλλη είσοδο. Κάποια είσοδο που ούτε εμείς τη γνωρίζουμε. Το παλάτι κρύβει πολλά μυστικά, μεγαλειοτάτη. Δεν θα είμαστε ασφαλείς μέχρι να διαπιστώσουμε πως μπήκαν μέσα. Βασίζομαι σε εσάς, Sky Dancers, να λύσετε αυτό το μυστήριο πριν να είναι πολύ αργά. Ένα λεπτό. Ίσως να υπάρχει μυστικό πέρασμα. Μα φυσικά. Όπως εκείνο το καινούργιο βιντεοπαιχνίδι που παίζω. Ο πύργος του Δεσπότη. Εδώ. Βγαίνει ρεύμα από αυτή τη σχισμή. Ναι. Αυτό ετοιμαζόμουν να δοκιμάσω και εγώ αμέσως μετά. Κάθισε, Σκάιβια. Σε παρακαλώ. Έδειξες μεγάλο θάρρος απέναντι σε αυτά τα τέρατα.
Εγώ απλά έκανα ό,τι θα έκανες κι εσύ στη θέση μου, βασίλισσα μου. Αν το φτερωτό βασίλειο είχε περισσότερους πιστούς υπήκοους όπως εσύ, θα ήμασταν ελεύθεροι από το Sky Clown εδώ και πολύ καιρό. Όλοι ζούμε με το φόβο του Sky Clown. Και οι συνεχείς επιθέσεις του είναι απειλή για ολόκληρο το βασίλειο. Είναι τα θεμέλια του παλατιού. Ελπίζω να θυμήθηκε κάποιος να ρίξει μερικά ψίχουλα πίσω μας. Γιατί ειλικρινά αμφιβάλλω θα μπορέσουμε να βγούμε από εδώ μέσα. Μην έχεις καμιά αμφιβολία γι' αυτό, μικρή ανόητη. Δεν πρόκειται ποτέ να τα καταφέρετε. Είναι παγίδα! Αναποφύγετε εν ειρήνη, Sky Dancers! Το άκουσες αυτό? Όχι. Είμαι σίγουρη ότι άκουσα κάτι. Ας το πιούμε όσο είναι ακόμα ζεστό. Είσαι καλά, Σκάιλα? Νιώθω περίεργα. Πολύ περίεργα. Ζαλάδα. Έλα, ξάπλωσε και θα σε φροντίσω εγώ. Σε ευχαριστώ, Σκάιβια. Είσαι πραγματική φίλη. Δυστυχώς για σένα, τα αισθήματα δεν είναι αμοιβαία. Σλαμ, το νέο σου βίντεο παιχνίδι μήπως δείχνει και πώς θα φύγουμε από αυτή την τρύπα? Δεν ξέρω, Καμίλ. Ακόμα δεν έχω περάσει το πρώτο επίπεδο. Δεν ξέρω για σας, παιδιά. Όμως εγώ δεν σκοπεύω να τα βάλω κάτω. Το κάτω είναι που με ανησυχεί. Αν είμαστε εδώ κάτω, τι να συμβαίνει εκεί πάνω? Τι θα κάνουμε χωρίς τη Σκάιλα? Οι γιατροί προσπάθησαν τα πάντα χωρίς εκείνη το φτερωτό βασίλειο. Θα είμαστε στο έλεος του Sky Clown. Είμαι το ίδιο στενοχωρημένη και θλιμμένη όσο κι εσείς από την τρομερή ασθένεια της βασίλισσάς μας. Όμως θα πρέπει να σκεφτούμε το μέλλον και το μέλλον του βασιλείου Sky. Πριν χάσει τις αισθήσεις της η Σκάιλα, έδωσε σε μένα το πετράδι Sky και μου ζήτησε να κάτσω στο θρόνο και να προσέχω το φτερωτό βασίλειο. Και όπως της άρεσε να λέει πάντα, ήρθε η ώρα να κάνουμε μια καινούρια αρχή. Ένα λεπτό. Τη Σκάιλα θέλω να εξετάσω εγώ, να δω ποιο σατανικό μυαλό μπορεί να συνωμοτήσει ενάντια σε τόσο πολύ καλό. Ωραία τα λες, γεροξεκούτη, αλλά αυτό είναι μεγάλη προσβολή για μένα. Βαρόνι, σας παρακαλώ, μη θυμώνετε γι' αυτό. Να σας προσβάλλω δεν το θέλω, ούτε έχω κακό σκοπό. Γιατί το πιστεύω, η Lady Skyvia στο θρόνο, το ίδιο σοφή και καλόκαρδη όσο η Σκάιλα θα είναι και το δηλώνω. Έχω αρχίσει να χάνω την υπομονή μου εδώ πέρα μέσα. Κι εγώ, λέω να τεινάξουμε αυτό το μέρος στον αέρα και να φύγουμε. Σλαμ, όχι! Είχαμε μια συμφωνία, Σκαίβια. Λοιπόν, πότε σκοπεύεις να με ανεβάσεις στο θρόνο μου? Πολύ φοβάμαι ότι αυτό δεν γίνεται. Σε έδιωξαν από αυτό το παλάτι πριν από πολύ καιρό. Ο κόσμος δεν έχει ξεχάσει. Δεν θα συνδεχτούν ποτέ ως βασιλιά τους. Ώστε αυτό είναι το παιχνίδι που παίζουμε. Λοιπόν, Σκαίβια, μπορούν να το παίξουν δύο αυτό το παιχνίδι. Όχι, όταν έχω εγώ όλα τα παιχνίδια. Θυμήσου ποιος έχει το πετράδι. Μου αρέσει να έχω μια στέγη πάνω από το κεφάλι μου, αλλά όχι τόσο κοντά μου. Λοιπόν, αυτό το μέρος χρειάζεται επιγόντως ανακαίνιση. Α,
Αντζέλικα, καλύτερα να βάλεις ένα χεράκι. Δεν νομίζω να τα καταφέρω για πολύ ακόμα. Η Σκάιλα άρρωστη και οι Skydancers δεν είναι εδώ. Λοιπόν, πολύ περίεργο μου φαίνεται αυτό. Αλτ, μην κουνηθείς. Κανείς δεν επιτρέπεται να πλησιάσει τη Βασίλισσα. Ναι, αλλά μπορεί να αλλάξει αυτό. Είμαι ο κοντινότερός της φίλος, ο πιο καλός. Οι εντολές της Βασίλισσας Σκάιμια είναι ξεκάθαρες. Ω Θεέ μου. Ω, μα αν είναι αυτή η απόφασή σου, σκόνη του ύπνου του γλυκού στο πρόσωπό σου και κοιμήσου. Κοιμήσου καλά. Δες όνειρα γλυκά. Αχ, Βασίλισσά μου. Να μιλήσει δεν μπορεί. Κι όλο πέφτουν της καρδιάς της οι παλμοί. Μα τι είναι αυτό, δηλητήριο. Και μάλιστα δηλητήριο δυνατό. Η Σκαΐδια μας ξεγέλασε με την απληστία της. Εγώ όμως θα ετοιμάσω την τιμωρία της. Με ένα αντίδοτο πιο δυνατό, η Σκάιλα στα πόδια της θα βρεθεί στο λεπτό. Εντάξει, αν ανοίξουμε ένα πέρασμα κατευθείαν προς τα πάνω, ανάμεσα από τις κολόνες υποστήριξης, θα μπορέσουμε να βγούμε από εδώ. Κάντε στην άκρη και ετοιμαστείτε να χορέψετε με την καταιγίδα. Δεν ξέρω πώς το σκάσατε, αλλά πιστέψτε με, δεν πρόκειται να ξαναγίνει. Αυτή δεν θα μπορούσε να βρει το στόχο ακόμα και αν έπεφτε επάνω του. Wow. Σκαΐδια, σταμάτα. Έχεις προκαλέσει ήδη μεγάλους μπελάδες. Αυτό ήτανε αρκετά ανέχθηκα και τους Skydancers και σένα, ναι, Σκαΐδια. Η αυτού μεγαλειότης, ο βασιλιάς Skyclone, αυτοπροσώπος, διαλύει αυτόν τον Αραβόνα! Πιάστε αμέσως τη Σκάιλα! Όχι! Δώσε το πίσω! Είναι δικό μου! Δικό μου! Ευχαριστώ, Τζέι. Δεν σου έμαθε ποτέ κάποιος να μην παίρνεις κάτι που δεν σου ανήκει, Skyclone. Όπως για παράδειγμα, ολόκληρο το φτερωτό βασίλειο. Μια μέρα θα γίνει όλα δικά μου. Με τον καιρό θα επιστρέψω. Σταματήστε. Skyδια, ό,τι και αν έκανες, είσαι μέλος αυτής της βασιλικής αυλής. Και ακόμα σε θεωρώ φίλη μου. Πριν καιρό, συμφωνήσαμε να συγχωρέσουμε και να ξεχάσουμε. Θα ήθελα να κάνουμε το ίδιο και σήμερα. Αυτό είναι που με εκνευρίζει μαζί σου, Σκάιλα. Η αιώνια καλοσύνη σου. Ξέρεις, Άννη, είχα μια ιδέα για την έναρξη του χορευτικού και νομίζω ότι θα είσαι τέλεια γι' αυτό. Τι λες λοιπόν, θες να το δουλέψουμε μαζί? Βέβαια, γιατί όχι. Ξέρεις, Τζέιτ, είσαι πολύ μπροστά. Δεν με βλέπω ότι είμαι πολύ μπροστά. Μάλλον είμαι περισσότερο ανώτερη.